Το 323 π.Χ. πεθαίνει ο Μέγας Αλέξανδρος στη Βαβυλώνα. Το 301 π.Χ., ακριβώς 22 χρόνια δηλαδή μετά, συγκρούεται ο Αντίγονος εναντίον του Σέλευκου, του Λυσίμαχου, του Πτολεμαίου καθώς και του Αντίπατρου στη Φρυγία, με αποτέλεσμα την ήττα του Αντίγονου και την διάλυση της τεράστιας αυτοκρατορίας που μπόρεσε και έχτισε ο Μέγας Μακεδόνας Στρατιλάτης. Και ενώ οι Έλληνες είχαν ακόμα στραμμένη την προσοχή τους στα βάθη της Ασίας, ένας αόρατος, ύπουλος και δυνατός εχθρός έπαιρνε σιγά σιγά τα πάνω του στη Δύση. Αυτός ο εχθρός δεν ήταν άλλος από τη Ρώμη. Οι ρωμαϊκές συλλεγιώνες, αφού σιγά σιγά αποτελείωσαν την καρχιδονιακή απειλή του Ανίβα, μπόρεσαν και έστρεψαν το βλέμμα τους προς την Ελλάδα. Η ελληνική Μητρόπολη, κουρασμένη από τους πολέμους της Ασίας, αποδυναμώθηκε σε τέτοιο βαθμό που δεν μπόρεσε να προβάλλει σχεδόν καμία αντίσταση στις ρωμαϊκές λεγιώνες και στην πολεμική μηχανή των Ρωμαίων. Κάπως έτσι, μη συναντώντας ιδιαίτερη αντίσταση από την ελληνική Μητρόπολη, ο Ρωμαίος ύπατος Λεύκιος Μόμιος καταφέρνει με μια αστραπιαία επιχείρηση και κατακτάει το σύνολο της αρχαίας Ελλάδας πλην της Αθήνας, στην οποία οι Ρωμαίοι έδωσαν ιδιαίτερο προνομιακό καθεστώς. Οι Αθηναίοι ήταν οι μόνοι από όλους τους Έλληνες που κατάφεραν να κρατήσουν αυτονομία και ανεξαρτησία λόγω της τεράστιας πνευματικής στάθμης που κατήχε η πόλη. Φαίνεται όμως ότι και η Κόρινθος δεν πήγαινε παρακάτω, και αυτό αποδεικνύεται από μια συνάντηση που είχε ο Ρωμαίος ύπατος Λεύκιος Μόμιος που αναφέρθηκε προηγουμένως με έναν νεαρό της Κορίνθου. Όταν λοιπόν στάθηκε στα ερείπια της αρχαίας ελληνικής πόλης, αντίκρισε έναν μικρό νεαρό, ο οποίος έκλαιγε εκείνη τη στιγμή για την καταστροφή που είχε επέλθει στην πόλη του και προσπάθησε να τον ηρεμήσει λέγοντάς του «Μην κλαις μοιράκιον», δηλαδή έφηβε, η μητέρα Ρώμη σύντομα θα ανοικοδομήσει την πόλη. Η απάντηση που πήρε από τον νεαρό Έλληνα ήταν όχι μόνο αποστομωτική, αλλά έδειχνε και τι επίπεδο είχαν ακόμα οι Έλληνες, παρά το γεγονός ότι η Ελλάδα ήταν σαφώς χτυπημένη από οικονομικό μαρασμό καθώς και από στρατιωτική διάλυση ένεκα των τόσων πολέμων που είχαν προηγηθεί. Η απάντηση λοιπόν που έδωσε ο Έλληνας νέος ήταν η εξής: «Δεν θρηνώ, ο βάρβαρε, για το αίμα που ρέει εις τας οδούς, ούτε για την καταστροφή που προξένησες στην φίλτατή μου πατρίδα. Οδύρωμαι για τα καλλιτεχνήματα και τις προτομές που απήγαγες». Ο Κορίνθιος νέος όχι μόνο δεν φοβήθηκε τον Ρωμαίο ύπατο, τουναντίον τον χαρακτήρισε και βάρβαρο, και μάλιστα μας έδωσε μια πολύ σημαντική πληροφορία, ότι ήδη από εκείνη την εποχή είχε ξεκινήσει το πλιάτσικο εναντίον του πολιτισμού της Ελλάδας. Οι Ρωμαίοι λοιπόν ήδη από το 146 π.Χ. είχαν αρχίσει να λαιλατούν τα πολιτιστικά στοιχεία της Ελλάδας, ήτι αγάλματα, καλλιτεχνήματα και πρωτομές, με μοναδικό σκοπό να εμπλουτίσουν την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η οποία συνεχίστηκε και αργότερα όταν μεταφέρθηκε η πρωτεύουσα της Ρώμης στην Κωνσταντινούπολη.